Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε δίπλες, έτσι. Θα φτιάξουμε δίπλες όμως χωρίς να παιδεύεστε με πυρούνια, με πυρούνες, με ειδικά εργαλεία. Είναι τόσο εύκολο που μπορεί να το φτιάξει και ένα μικρό παιδί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε 6 αυγά, εντάξει. 6 αυγά, 330 γραμμάρια είναι το σύνολο, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 50 γραμμάρια γάλα, 50 γραμμάρια ούζο, χυμό από μισό λεμόνι για τραγανότητα, μία τσιμπιά αλάτι και τα ανακατεύουμε. Ξεκινάμε να ρίχνουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Λοιπόν, έχουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει, είναι πολύ μαλακιά, βλέπετε. Δεν κολλάει στα χέρια μας, έτσι. Το αλεύρι που έχω χρησιμοποιήσει είναι 700 γραμμάρια. Μπορεί να σας πάρει όμως λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Μεμβράνη. Θα βάλουμε το ζυμάρι μας. Λοιπόν, το σκεπάσαμε με μεμβράνη και αφήνουμε τουλάχιστον 20 λεπτά να ερεμήσει, να ξεκουραστεί το ζυμάρι για να μπορέσουμε να το ανοίξουμε. Αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε. Θα βάλουμε αλευράκι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε πόσο εύπλαστη είναι. Εντάξει. Λοιπόν, θα κόψουμε με ένα μαχαίρι ένα κομμάτι. Βάζετε αλευράκι στον πάγκο σας, μην το λιπάστε. Λοιπόν, ανοίγουμε το φύλλο μας όσο πιο ψηλό μπορούμε. Εντάξει, ψηλό. Θα σας δείξω τώρα. Το πάγος του φύλλου πρέπει να είναι τόσο. Βλέπετε, μισό χιλιοστό με 3 χιλιοστά. Κόβουμε σε φύλλα. Θα πάρουμε μια καθαρή πετσέτα. Θα βάλουμε τα φύλλα μέσα. Αυτό το κάνουμε γιατί δεν θέλουμε να μας ξερωθούν τα φύλλα. Εντάξει. Και θα σκεπάσουμε. Θα τα αφήσουμε στην άκρη και θα συνεχίσουμε να ανοίξουμε το επόμενο φύλλο μας. Λοιπόν, αφού αλευρωθήκαμε καλά, έχω βάλει σε ένα τηγάνι σπορέλαιο, έτσι, είτε ηλιέλαιο είτε καλαμποκέλαιο. Εγώ θα προτιμούσα να βάλουμε καλαμποκέλαιο, βγαίνει πιο καλό. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα κομμάτι, να δούμε πότε θα είναι έτοιμο. Θα πάρουμε
το βάζουμε όλο μέσα όπως βλέπετε. Μην το φοβάστε καθόλου, έτσι, μέχρι να βγάλει φουσκαλίτσες και τώρα θα κάνετε αυτό το πράγμα. Κρατάμε λίγο εδώ, εξάλλου η δίπλα αυτό είναι. Να βγάζει φουσκάλες και να μένει τραγανό. Βγάζουμε το λάδι, το κουμπάμε, πάμε να φτιάξουμε μία επόμενη, την παίρνετε και τη βάζετε μέσα. Τη γυρνάμε, εντάξει, και έχετε το χρόνο, μην το φοβάστε. Χαμηλά από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός, το τηγάνισμα δεν το βάζουμε πολύ δυνατά, έτσι. Έτσι είμαστε σίγουροι ότι θα τηγανιστεί καλά η δίπλα μας και μέσα δεν θα είναι ομή. Πάμε να σας δείξω άλλη μία. Τη ρίχνετε όλοι μέσα, εντάξει, την αναποδογυρίζετε και ξεκινάτε και κάνετε αυτό το πράγμα. Τώρα ξέρετε ότι η δίπλα είναι ψημένη και μέσα. Βλέπετε, έχετε το χρόνο να την γυρίσετε. Λοιπόν, οι δίπλες μας είναι έτοιμες. Πάμε τώρα, θα βάλουμε 400 γραμμάρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια νερό, χυμό από ένα λεμόνι, και ξεκινάμε να βράσουμε. Ένα ξυλάκι κανέλας, ξεκινάμε να βράσουμε. Από την ώρα βρασμού το κρατάμε 2 λεπτά και θα ρίξουμε το μέλι μας. Εφόσον πέρασαν τα 3 λεπτά, κλείνουμε τη φωτιά, ρίχνουμε το μέλι μέσα, 300 γραμμάρια μέλι θα ρίξουμε, ανακατεύουμε, θα πάρουμε μία δίπλα όπως είναι καυτό και θα την ρίξουμε μέσα και η πρώτη μας δίπλα είναι έτοιμη. Συνεχίζω. Λοιπόν, όπως είδατε, είναι πανεύκολο να φτιάξετε δίπλες, δεν είναι τίποτα, έτσι, και δεν χρειάζεται να πηγαίνετε να τις αγοράζετε στο εμπόριο 20 και 25 ευρώ το κιλό. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!